καλώς ήρθατε στις επαιτειακές αλμυρές αλχημίες. Σήμερα η εκπομπή μας κλείνει ένα χρόνο. Και τη Σοφία. Σήμερα η εκπομπή μας κλείνει ένα χρόνο από την πρώτη φορά που βγήκε ο ζωντανά. Γι' αυτό και σήμερα θα φτιάξουμε κάτι πολύ εξαιρετικό. Πριν αρχίσουμε να πω ότι πίσω από την κάμερα είναι η Μενελαΐδα. Ευχαριστώ. Και το κοινό της εκπομπής μας είναι η Μαρίλου, 13. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πρώτα έχουμε κέτσαπ, το οποίο αλήφουμε τη λαδόκολα. Λοιπόν, και επειδή λοιπόν άλυψε και θα... Κάτσε γιατί κουνιέται, κράτα την μία γιατί κουνιέται. Μόλις θα λείψει θα βάλεις τη ζάχαρη. Ναι. Ως γνωστόν, όπου υπάρχει ντομάτα πρέπει να βάζουμε και λίγη ζάχαρη και να μην μας βγει ξινή. Περίμενε, έχω κι άλλο ένα κουτάκι. Ναι, ας βάλουμε και την υπόλοιπη κέτσαπ. Για να γίνει θέλει πολύ ντομάτα. Μην τραγουδάς. Συγγνώμη, είναι κι αυτό. Μπράβο Μαρίλου. Μπράβο αγάπη μου. Λοιπόν, τώρα ανοίγουμε τη ζάχαρη και βάζουμε λίγη για να μην ξυνήσει. Για να μην ξυνήσει. Γαμάτο! Βάου! Μπράβο! Λοιπόν. Κι άλλη ζάχαρη, Πού πας έτσι? Έλα μωρέ, όχι πολύ. Α, βγαίνει ωραίο. Αυτό σου λέω, θέλει Χριστουγεννιάτικο. Και χριστουγεννιάτικο. Τη γεύση με κάτι άλλο. με κάτι πολύ αλμυρό. Χριστουγεννιάτικο. Η σάλτσα μας για σήμερα είναι το μπούτζι. Πώς το είπατε? Το μπούτζι. Παίρνουμε το πυρούνι μας. Το μπούτζι. Και ρίχνουμε μπούτζι στη μέση. Από τι αποτελείται? Το μπούτζι αποτελείται από Πολλά σόλ και ρωτάς. πιπέρι. Δεν αποκαλύπτουμε από τι αποτελούνται. Και το μυστικό συστατικό φυσικά. Ναι, δεν θα το μάθεις ποτέ, είναι σαν Το μυστικό συστατικό της καμπουροβάτη. Είναι σαν Και το αυτό καπνό. είναι τώρα εκπομπή μαγειρικής, έτσι? Φυσικά. Ναι, εμείς είμαστε ο τραγανός κάμπουρας και από Όχι, πώς θα μαγειρεύσει? Εσύ είναι εκπομπή Πώς θα μαγειρεύσει σύγχρονη νοικοκυριά άμα δεν ξέρει το μυστικό συστατικό? να μας βλέπει και να μην μαγειρεύει. Μαλάκα, έρθει αυτό. Σταματήστε το βίντεο. Έχουμε κάποια τεχνικά προβλήματα, σε λίγο μαζί σας. Ξανά πάλι μαζί σας. Επιστρέψαμε. Πάμε, συνεχίζουμε. Τι κάνουμε? Λοιπόν, τώρα συνεχίζουμε. Αφού παίρνουμε μερικές πατάτες και τις βάζουμε εδώ πάνω, Και να βάλω ψωμάκια στις άκρες. βάλε. Βάζουμε και ψωμάκια στις άκρες. Μπράβο Μαριλού, σε ευχαριστούμε πολύ. Η Μαριλού είναι γνωστό μοντέλο. Έχει πάει και στο... Next top model. Κατευθείαν. Και στο next top model. Βγήκε Miss Young 2003. Στην οικολόγρια. Έλα. Σκάσε. Λοιπόν, πέρε μου τα τσάκια. Πάρε το Ινδοκάριδο Μπαχάμας. Ινδοκάριδο Μπαχάμας. Εσύ μας το έφερες, δεν θυμάσαι? Ναι, ναι, θυμάμαι. Καπνίζεις κιόλας. Ναι, μόνο. Κάνω πολλά πράγματα. Παίρνω νερό. Εγώ σας τα έχω. Δώσεις. Θέλει πρώτα Άνοιξε το. βούτυγμα στο βίντεο. Πώς θα το ανοίξεις δεν ξέρεις. Άνα το ανοίξεις. Άνοιξε πολύ Ας εύκολα. βάλουμε Ινδοκάριδο Μπαχάμας. Αυτό άμα το φας μετά θα σε πιάσει λιγάκι τρέλα σου. Όχι, είναι πολύ ωραίο. Όχι, είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, Μην το καπνίσεις τελικά. και Έχεις κι το άλλο? αποκορύφωμα, Έχεις κι άλλο? το κορυφαίο συστατικό μας, αυτό το φούξ πράγμα, είναι μυστική μας συνταγή, δεν λέμε τι είναι. Λοιπόν, Βάλτε. Έτσι, ξέρεις, είναι σιρόπι. Εντάξει, θα σας πούμε τι είναι, είναι σιρόπι φράουλας. ναι. Ταιριάζουν πολύ τελικά. Καταπληκτικό. Μετά την κέτσαπ, το σιρόπι φράουλας και η ζάχαρη. Λοιπόν, και περίμενε τα μαρούλια. Πρόσεχε, μην χαλάς το δρόμο. Δεν βγαίνουν τόσο ωραίες οι τέχνες μας σήμερα. Καταπληκτικό. Πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, αυτό είναι το edition γεύμα μας. Special edition, γιατί σαν σήμερα είπαμε βγήκαμε του Αγίου Νικολάου, μεγάλη χάρη. Χρόνια πολλά στους Νικόλαους. Τι άλλο είναι χρόνια πολλά στους Νικολάγιδες. Τι άλλο να πούμε? Να πούμε ότι Όχι να μην πούμε τίποτα άλλο. Τώρα που επανήλθαμε για χρώμα. προσπαθήσουμε να έχουμε Να πούμε και το Λοιπόν, ναι, θα προσπαθήσουμε